Φόρτασε το πάλι. Φόρτασε το άλλο πάλι. Είναι πάρα το κομμάτι. Με τρελάνε αυτό άτομο, με τρελάνε. Κύριε, έχω ένα καλεσμένο σήμερα στο γιορτινό κλίμα. Βασίλης Καράς. Καλησπέρα. Έχω στην ιδέα πως θα σε χάσω. Δεν υπάρχει τρόπος να σε ξεχάσω. Θα το βάζω και το θα πολεμήσω. Να σε κρατήσω. Πρέπει να σε κάνω να καταλάβεις πως θες στο τέλος μιας αγάπης μεγάλης. Τα όνειρά μας θέλεις να τα προδώσεις, να μετανιώσεις. Άβη Κωνσταντίνα. Δώστε Κωνσταντίνα! Από σένα καμία λέξη για ευχαριστώ. Με βλέπες σαν εχθρό σου, μα ήμουν ο άνθρωπος σου και θα είμαι όσο ζω. Δώσε μου τώρα να πιω πλάι σου να σκοτωθώ. Το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μοιάς το πόνο μοιάς μαχαιριάς. Να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Δώσε μου τώρα να πιω πλάι σου να σκοτωθώ. Το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μοιάς το πόνο μοιάς μαχαιριάς. Να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Για να το μεγαλύτερο χειροκρότημα. Παραλτή, παραλτή, παραλτή. Πόκο μια πόκα. Το μεγαλύτερο χειροκρότημα παιδιά στον Λεωνίδα. Που ένα κομμάτι 10 λεπτών το έκανε στα 4.